ξεκινήσαμε εδώ. Το έθιμο ήρθε από την ιδιαίτερη πατρίδα μου, την Πάρο, όπου εκεί το είχαν ξεκινήσει το 1922, έχει δηλαδή 102 χρόνια πλέον, από μια δασκάλα χαρισματική που ξεκίνησε να εντάσσει στο όλο κατανυκτικό κλίμα και πνεύμα των ημερών της παραστάσης στη Μεγάλη Παρασκευή για να δώσει μεγαλύτερη θρησκευτικότητα και συναισθηματική συμμετοχή του κόσμου. Η εικόνα συμπληρώνει συναισθηματικά και ψυχολογικά αυτό το οποίο νιώθει ο άνθρωπος. Θεωρείτε ότι αποτελεί άειλη πολιτιστική κληρονομιά? Φυσικά. Και αποτελεί και πόλο έλξης και σημείο αναφοράς θρησκευτικού τουρισμού και σημείο αναφοράς των ντόπιων και του νησιού και καταλήγουμε πάλι και της πίστης και της εμπιστοσύνης στο Θεό και στον άνθρωπο. Και βέβαια και ένα δείγμα συλλογικότητας όταν είμαστε όλοι μαζί το τι μπορούμε να καταφέρουμε. Βάζουμε το πανί επάνω, βάζουμε το στεφανάκι, διπλώνουμε το πανί εδώ, μέσα από το στεφανάκι και απ' την άλλη το ίδιο, δύο παραμάνες, μία πάνω, μία κάτω. Εντάξει. Υπάρχει κάποια αγαπημένη σας αναπαράσταση? Ναι, εμένα είναι. Είναι η προσευχή του Χριστού στον κήπο της Γεθσημανής και η αποκαθήλωση. Γιατί εκεί ο Χριστός στην προσευχή δείχνει την ανθρώπινη πλευρά του, που συμπάρχει βέβαια με τη Θεία, αλλά μπορεί μέσα από αυτό ο άνθρωπος να καταλάβει ότι η προσευχή μου είναι κάτι που φτάνει εκεί που πρέπει να φτάσει και ότι αν το ενεργοποιήσω με πίστη, με ενέργεια και με δυναμική, σίγουρα θα φτάσω σε σημεία πάνω από τον άνθρωπο, στο λίγο. Κάνουμε την υπέρβαση με την προσευχή. Χαμηλά θα πει, έτσι. Όχι, πιο ψηλά. Εδώ εκεί θα πέφτει. Εδώ την ευθεία θα πέφτει και να πιάνει και τα φώτα και τα σκάβια.
Ευχαριστώ.